Πώς ήρθαν αυτοί εδώ? Φίλε, τα λαμακισμένα από εκεί πώς ήρθαν εδώ? Πήραν το λεωφορείο. Πήραν το λεωφορείο και ήρθαν εδώ. Α, είναι λαμακισμένα όντως. Φωνάζουνε, σκύβουν κεφάλι, πάνε πίσω και γελάνε. Ξαναγυρνάνε, φωνάζουνε. Φωνάζουνε, γυρνάνε κεφάλι, ξαναφεύγουν. Είδες τι τον είπαμε. Νόμιμη οδό μυρίζομαι. Όχι ρε, τι να μυρίζεσαι νόμιμη οδό ρε φίλε. Ποια με τα καθυστερημένα ρε φίλε. Με τα καθυστερημένα. Ποια νόμιμη οδό ρε φίλε. Είναι 30 κιλά άνθρωποι. Στην υγειά σας παιδιά, στην υγειά σας. Να ρωτήσω, πότε σκοπεύετε με το καλό να αυτοικανοποιηθείτε για πρώτη φορά? Έχετε αυτοικανοποιηθεί ποτέ ή όχι? Άκουγε το stream αφού κάνει stream snipe. Τι με ρωτάς? Μόνος σου και όλοι τους. Ναι, έχετε αυτοικανοποιηθεί ποτέ? Ωραία, αυτοικανοποίησε. Και με μένα άμα είναι, δεν πειράζει. Καλό είναι. Ό,τι κάνεις καλό είναι. Οι τοξίνες να φεύγουν. Εντάξει, λέει αυτοικανοποιείται με μένα. Τουλάχιστον αφού αποβάλουν τις τοξίνες τους με αυτόν τον τρόπο. Τι να πω, μπράβο τα παιδιά. Και να θέλετε να φανείτε στο stream, δεν σας δείχνω ρε φίλε, τζάμπα τα κάνετε. Πότε θα φάνε από κανένα περαστικό, κανένα σαούλι που κάθονται και πρίζουνε μπάλε. Αυτοί τώρα θέλουν να φανούν στο stream. Το τελευταίο πράγμα που θα τους κάνω είναι να φανούν. Θες να σου δώσω δουλειά για το σπίτι? Αφού λες ότι αυτοικανοποιείσαι μαζί μου. Λένε ατάκες από παλιά μου stream. Εγώ όταν σας λέω ότι οι αμυστοί εργαζόμενοι είναι πιο φανατικοί υποστηρικτές, βλέπουν όλα τα βίντεο. Το μαγαζί έχει γύρω στα 50 άτομα κόσμο ρε φίλε. Ένα σάικο να βρεθεί που δεν έχει ξυπνήσει καλά θα τα κάνει ασήκωτα. Και όχι τίποτα. Μετά θα κλαίνε κιόλας και θα το παίζουν θύμα, κατάλαβα. Α, ήρθανε κι άλλοι από κέντρο. Ήρθανε ενισχύσεις. Πόσοι θα μαζευτείτε? Ωραία, τώρα ήρθατε. Τι καταλάβατε? Ήρθανε κι άλλοι από αυτούς που είχαμε πετύχει στο κέντρο κάτω. Τι? Λογική μηδέν φίλε, λογική καμία. Γι' αυτό ζητάνε να σας συναντήσουμε. Γιωργάρα, ναι. Γιατί δεν κατεβαίνεις από τα μάξι και το λες σαν κοτούλα χεσμένη? Και φεύγει. 4 άτομα στα μάξι, τραβάνε βίντεο και φεύγουν. Γιατί κρύβεσαι πίσω από τον τοίχο? Να ρωτήσω. Περνά, παρακαλώ. Ναι, ελάτε, κορίτσια, ελάτε. Όχι, μίμης, ωραίος. Εκεί περνάω καμιά φορά. Πίνω μπυρίτσα, αυτά είναι ωραίο. Κάνω λαϊβάκι, ναι. Για να βλέπεις τα λαμακισμένα εκεί να είναι μαζεμένα. Ναι, καταλαβαίνεις, σίγουρα έχουμε live. Θες να το κρατάω εγώ, ναι, για να βγει καλύτερα? Λοιπόν, και οι τρεις, όλοι, έλα. Να ρωτήσω κάτι, αν επιτρέπετε, πόσο χρόνο είστε? Ωραία, είσαι 15. Αυτά που φωνάζουν είναι 15. Θέλω ειλικρινή άποψη. Πιστεύετε ότι ποτέ έχουν οποιαδήποτε ελπίδα να σας προσεγγίσουν με αυτό το μυαλό? Ναι, εγώ από μεριάς μου να σας πω ότι σας συμπονώ και σας δίνω 1000 δίκαια ό,τι και να λέτε για τους άντρες, δεδομένου ότι αυτή είναι η συνομιλική σας, να ξέρετε. Καλά, λένε εδώ και ώρες, δεν είναι τώρα, απλά θέλω να σου πω. Δηλαδή τώρα θα πάτε με κανένα 18χρονο, με κανένα τέτοιο. Καλά θα κάνετε, να ξέρετε. Όχι, τώρα τι κάνω? Βάζω mute και βάζω Vivaldi από πίσω να παίζει και τους γράφω. Και αυτοί κάθονται και συνεχίζουν, ναι, δεν βγάζει άκρη. Απλά ίσως άμα τους δείξεις πόσο ασήμαντοι είναι για εσένα, να σταματήσουν κιόλας να ασχολούνται. Όχι, με αυτό κάνω ρε. Βάζω mute, βάζω Vivaldi. Τώρα αυτοί φαντάζονται ότι έχουν έρθει από κέντρο που ήμουν, έχουν πάρει λεωφορείο και έχουν έρθει εδώ. Για να καταλάβεις λίγο... Όχι, δεν υπάρχει σωτηρία, δεν υπάρχει σωτηρία. Τίποτα, το μυαλό ρετάρει, δεν. Απλά εγώ, κορίτσια, σας συμπονώ. Το κάνω εικόνα, γιατί θα είστε καλά κορίτσια. Για να βρείτε άντρα στην ηλικία σας που να στροφάρει λίγο, πολύ δύσκολο. Κάντε υπομονή, κάντε υπομονή. Γεια σας, γεια σας, γεια σας.